Συμμετέχουν οι σύλλογοι Αυθελιωτών Τυρνάβου η Βασιλίτσα, Αυθελιωτών Σερών, Περιβολιωτών Λάρισας η Πίνδος, Περιβολιωτών Μαγνησίας ο Βελεστίνος, ο Σύλλογος Φλάχων Νάουσας, οι Λιβαδιώτες του Πάικ, οι Λιβαδιώτες Κατερίνης, οι Φλάχοι της Έδεσας, οι Περιβολιώτες Θεσσαλονίκης, οι Φλάχοι από την Πράσνα και οι Αρβαντόβλαχοι Λάρισας και αντιπρόσωποι από τη Σαμαρίνα. Το πρόγραμμα αρχίζει με το Λαογραφικό Σύλλογο Φλάχων Βέρειας. Συγγνώμη, έχουμε μαζί μας και τον Σύλλογο Σμίξου.
Μόλις σας είδα, λέω δεύτερο θα το δούμε τώρα. Δεν θα το δούμε. Χορός Λεωνίδας. Συνέχεια, ο χορός Αργυροκαστρίτικο.
Ζαχαρούλα. Κωνσταντάκης.
να χορώσει τα τρία. Του μωρέλο pătura frânză da, agilo pătura frânză da, cu plumuța bătraiuva, adiniți cu moreniți cu, nici cu, nici cu, adiniți cu, Συνεχίζουμε με τον Σύλλογο Αυδελιωτών Τυρνάβου η Βασιλίτσα.
βγήκα στη βάση, η λίτσα έψινα στη χαλάση. Ρε κι άγλα και ψάσνα, ας δέλαγα, ρε και μια μελωδική. Με το χορό Κοντούλα Βλάχα.
πατίνα απ' τα ωραία λατήριστανιά. Ωραία κάρι πατίνα απ' τα ωραία λατήριστανιά. Ωραία ενοχείο Μαρία και στη ρουλιά. Ωραία ενοχείο Μαρία και στη ρουλιά. Γεια σου ρε Φίλιππα. Βγήκα στη βασιλίτσα ψηλά στη γαλανή κι αγλάντεψα στα βρέλα μια μελακρή. Σειρά έχει το παιδικό συγκρότημα του Συλλόγου Αρβαντοβλάχων Λάρισσας, ο Άγιος Γεώργιος. Ατούνες πια τα λακριστήνε. Ωραία να δούνες πια τα λακριστήνε. Ωραία και τη τσόρια του τσαντίνε. Άιντε όρνη του τσαντίνε, ώρες βάτσο κάτσε κακελίνε. Ωρες βάτσο κάτσε κακελίνε. Ώρες βάτσο πάκε τρεμελίνε. Ρε τι βγαίνει, τι περπάτα στη γη. Όσα είστε ρε τι τρόποι βγαίνει. Τι μου λέει για στη Μαρία. Χορός Δέλβινο.
Thank you.
Και τώρα ένας βλάκικος χορός, δεν έλα κόρμπα δίμα θέατρο. Δεν ακορβαλίνα τα πέτελε πέτσε σπάτω, μα σου δίδα κρυπάτω, μόνο με γατσολιάω, και να τα πάω. Έτσι πως τα κοτσίκητσες είδα πολλά πάντα, που περπατώ κοίτηδες η κύρα μελάει. Εγώ τρέχω πέσαρε τα πολλά πάντα, ασύλλαμο και της άλλη κύρα μελάει. Sare che suonare vado rapado, prima che c'è cali figlia bellare. Ευχαριστούμε πολύ. Μετά το Σύλλογο Αρβαντοβλάχων, σειρά έχει ο Σύλλογος Περιβολωτών Μαγνησίας από το Βελεστίνο. Χορός Περάτη. Χορός στα τρία.
Χορός Καραπατάκη. Τσάλικο, 3 λαμπαδούλες.
Και ο Σύλλογος Περιβολιωτών Μαγνησίας τελειώνει το πρόγραμμά του με το χορό Ταϊδόνι.
Χαρούλα.
Ουρεξία!